Για πες που θα φάμε. Δεν λέω τίποτα. Να πει ο Αντρέα, Αντρέα, για πες τώρα που πάμε. Κάνε εισαγωγή. Πάμε μια καμερούλα. Στο άγνωστο Γιώργο. Γύρνα πίσω μωρά, στο άγνωστο τώρα. Δώσε στίγμα. Με γράφεις? Σε γράφω. Σε γράφω λίγο. Λοιπόν, θα μας δώσω πάνω στίγμα. Ο Πανός. Πάμε να βρούμε το φαστφουντάδικο που θέλει να φάει νεκτάρι. Δεν φάει ο νεκτάρι του φαστφουντάδικο. Το φαστφουντάδικο. Πάμε να βρούμε τον ορεινό μπρατσόλια. Πόσο έχει ο μήνας σήμερα? 18 έχει σήμερα. Φίλε, 18 του μηνός. Ξεκινάμε για να πάμε Πανταβρέη. Τσικλίστα Παύλα Πανταβρέη. Ο Νεκτάριος θέλει να φάει στο fast food. Δεν θέλει δημοσιότητα. Να δούμε το νησκόκι διψασμένο 73 ευρώ πήρε. Και ο Νεκτάριος απορεί. Και κρύβεται. Κάνα μαλλιά πως κάνει μαλάκα. Φύγει από εκεί. Τι ώρα είναι πάνω? 5 και 10. Ξέρουμε και τι ώρα ξεκινήσαμε. Τέτοιο στικάκι για να του κάνει. Ναι, και στικάκι, αλλά έχει και δάχλο Νεκτάριος εργαλείο όμως, ακριβώς. Να δούμε τι μαλακία θα μας πει, που θα πάμε τώρα. Αγρίνιο λέει. Πάτρα Αγρίνιο. Δεν μου λες. Στρίψε δεξιά λέει. Λοιπόν. Ρε το χάρτη. Ναι. Αυτό δεν Πώς το έχουμε βάλει βάζουμε, σε πρόγραμμα. μετάβαση σε. Πες μετάβαση Ρε σε. φίλε, πρέπει να το βρούμε πρώτα στο τέτοιο. Μετάβαση να πατάς εδώ. Ναι. Και σου λέει μετάβαση εκεί. Αλλά να το έχεις βρει απάνω στο χάρτη. Ωραία, μεγάλο στο χάρτη. PRS του ZXR του 1000. Νεκτάρι. Τώρα πάμε. Πάμε στα βουνά. Πάμε ίσα. Είστε! Θα σου πει, τι είναι τότε ρε, τι είναι τότε θα δει και GPS για να βρείτε το μυαλό. Παιδιά, πλάκα, πέσαμε στην κίνηση, πολύ κίνηση. Ρε, δεν πήρα ούτε το χάρτη ρε μαλάκα, που σπίτς. Το Νεκτάριο. Τράβα Γιώργο, τράβα. Τώρα βαπάρια, τι να τραβήξω Τράβα τώρα. Γιώργο. Τράβα Γιώργο και περίμενε θα έρθω σε λίγο. Ο μαλάκας κρύβει τα μτσούδια το από τον υπέρνο. Δεν θέλω. Δεν θέλω να τραβήξω. Τι αδερφές Δεν θέλω. Έλα μωρέ. Ο δρόμος που έχει το GPS είναι σαν κουκουρέτς. Σαν αντιραριά είναι απλωμένη. Αφού κοίτα, έχεις τρίψει το αυτοκίνητο και αυτό κοιτάει μόνοι ακόμα πέρα. Ναι. Για να πάρουμε τη λίμνη στο ηλιοβασίλεμα. Πώς το λένε το ηλιοβασίλεμα στα αγγλικά? Τι θερμοκρασία έχει απ' έξω. Δεν μαλάκα σαν Ryzen το Βασίλεμα. Ανατολή δεν είναι. Sunset. Μαλάκα σέντερά. Rooms. Rooms to let. Τράβα μπροστά. Τραβάω. Rooms λέω. Τράβα και περίμενε. Ωραία, γράφει το εργαλείο. Τι ανηφόρα έχει εδώ πάνω, πού το βλέπουμε, στο 14, 13? Τι είναι το 14? Το 5. Όχι ρε, σε αυτό, ναι. 5 μοίρες, 2 μοίρες. Λοιπόν, 5 μοίρες, 2 μοίρες. Το ψαράκι. Να πάρουμε το ψαράκι. Ωραίο το ψαράκι της Γιώτας. Ψαράκι. Χιρουνίτσα. Χιρουνίτσα. Σου σφαίρω του παν. Ανέβηκε η χιρουνίτσα. Νεκτάρι, σε έφαγε. Έλα ρε μαλάκα. Τι είναι αυτό? Η γελώνα. Κάτι σημειώνει. Καταρχάς ο ένας οδηγός είναι ο παππούλης. Ποιος? Παππούδης. Καλά θα τα μάξε που ήρθε. Πού είναι παρελθόν. Πίσω. Να το, πίσω, γωνία. Τραβήξουμε να έχουμε αρχεία. Τρέχει κιόλας ο φορτηγιάτης ρε μαλάκα. Ετοιμαστήκαμε αρχίδια, ετοιμαστήκαμε τώρα. Θα φάω την κασέτα. Εκεί που θα σε πάμε, θα κάνεις άφωνες φωτογραφίες. Και τον Νεκτάριο με τον Πατσαφλάρ που κάνει όλη μέρα φωτογραφίες. Το φωτορεπόρτερ, ο παπαράτσι. Ο Πάνος βλέπω να μας βγάλει τα σκότια ανάποδα σήμερα. Θα τα μείνουμε εις γκαρότσα. Χρυσοβίτσα. Χρυσοβίτσα. Για να δούμε κάτι φορά τώρα, πώς λέει και το εργαλείο. Κάτι φορά. Τον Πάνο εδώ μπαίνει στροφές γαμιώντας. Ο Αντρέας δεν τρώει μπροστά, Σκούς πίσω, Αντρέα να πας λίγο δεξιά γιατί κάθεσαι λοξά, χαλάς το πλάνο. Άνεψε και τσιγαριά, ο Αντρέας έστρεψε το τσιγάρο και έβαλε κάτι μερίζει ρε μαλάκα. Πάνε τσιγάρα, τρέφει ο Αντρέας μέσα. Ωραία μαλάκα, κάτι μερίζει. Έκλασα. Έβαλε κανένα τρέφιλο.
Αντρέα, έχουμε τίποτα. Έχουμε τίποτα. Θέλεις. Πήρε εγώ. Ένα τσιγαράκι το έχω. Αυτά γράφουν τις κάμερα, να ξέρετε. Ναι, άμα γράφω. Θα μαζέψουμε ρίγανη πάνω. Ρίγανη. Έχεις πες κανένα κινητό στον δρόμο. Μες στα δέντρα. Προς Καρπενής υπήρχε ένα έτσι φίλο. Ναι. Πάρε κάμπα. Α, έχει και βρυσούλες, ρε, αρχίσανε βρυσούλες. Δεν μπορώ να πάρω τίποτα, έτσι τρέχουμε. Κάπου εκεί πίσω κάτι. Ναι. Και έχει νεράκι ωραίο από κάτω. Να πάρουμε από έξω, να πάρουμε. Μην πας κουντάξει κανένα κλαρίκι Μητσακής. Έχει stop πάνω, έρχεται αμάξι. Ναι, εσύ είχε stop. Τώρα φεύγεις. Εσύ είχε stop. Κοίτα ωραία σπιτάκια. Αυτός είναι ο άνω πλάτανος, Μην πας κουντάς κανένα. Τι λες. Υπάρχει και κάτω πλάτανος. Σε κάποια κατάσταση. Είναι το δω. Ναι. Αυτός που έχει το μαγαζί στα τελικό. Έλα εδώ μου ρε. Πού πας. Θα τον στο πλάτανο. Εδώ φτάνει μακριά, Μαλάκα, αλλά πιο φύσκο. Δεν βρίσκει τι πέρα, ρε. Απέναντι, δεν βρίσκει, το βλέπω. Πού πήγε ρε μαλάκα. Πάνω. Έλα. Να πάρεις τα μπέλα μπροστά από τα μάξι. Πάει ακόμα παραπέρα, μην ξανάβαλε πάλι μέσα. Ρε φίλε, Από τον έβλεπα. Μετά να πάρεις λίγο τα μπέλα εκεί έτσι για λίγο. Πού πήγε το παιδί. Αυτός είναι παρατημένος εδώ. Τώρα παραπάνω στα χιούνια. Μαλάκα πήγες να κατρήσεις τον Νικόρ. Πάρε την ταμπέλα φίλε να ξέρουμε που είμαστε. Με πήρα τον πέλα. Πήρες. Καλά ρε μαλάκα, μη δώσεις, το κάνεις το κατούρμα. Πόσες φορές την έβγαλες μέσα. Πες. Τραβάμε τον τουρίστα. Τουρίστ. Για λίμνη είπαμε ότι είναι αυτή η νεκτάρη. Ο ένας τραβάει το 2 και ο 2 τον 3. Ένα είδος. Τάρι, δεν θα φωτογραφία με το φράγμα. Εκείνο το χωριοδάκι ποιο να είναι τώρα. Αυτό είναι Αράχοβα. Και περάσαμε από πίσω. Ναι. Εδώ είχα πετυχθεί και είχα κάνει το γύρο. Θα δείξουμε εδώ τα ελατάκια. Τότε ετοιμάσου για Χαβάη. Τον πατάνω.
Γίτσες φίλε, γίτσες. Εδώ πρέπει να βρεις καρότσι για να τραβάω. Καστανούλα. Το αγνάντι, το αγνάντι. Ναι, γεια. Νεκτάρι, για ρίξε ένα χαμόγελο. Έλα ρε μαρακάνε 15 ώρες, θα πάει και σε Χριστίας τώρα. Πού πάει μωρέ ο μαλάκας, έλα εκεί δεν σε πιάνει. Κοίτα ρε μαλάκα. Πού πήγε ρε μαλάτσι μου. Φίλε, για πες μας, ξαλάφρωσες, πώς ένιωθες? Μια χαρά. Γιατί έκαμες πέρα? Δεν πρέπει να στελείς τα χειροκριτήματα για όλα. Παλάτι, δηλαδή κάτι. Σαν αδέρφια είστε ρε μαλάκα. Το γυμνό. Γκρεμμένα, φίλε, τι δες. Εδώ, κοίτα πως θα κατεβούμε τώρα. Το χέρι σου μωρέ, πάρ' το χέρι, πάνω. Αλάργα. Τώρα παίρνω εγώ την κρεμμύλα. Λοιπόν φίλε, Κάτσε να τη βγάλεις. όχι ρε με τις κάλτσες θα μπούμε. Από πού θα πάμε εγώ? Αριστερά κάτω από εδώ. Πάμε να πάρουμε λίγο, τραβάμε και το αυτοκίνητο για αρχείο. Να δω τον απάρα, φίλε. Για... 200 άλλο. Αγρίνιο την εκεί δεν ξέρει. Ναι ρε. Να το βγάλουμε. Το χωριό του πάντα βρέχει λέει. Για τραβάτε μπροστά να σας τραβάω κιόλας. Απ' την άλλη πρέπει να περάσω. Έχει κανένας ρολόι? Δεν ξέρεις τι ώρα είναι? 1 παρά 20, εντάξει, να ξέρουμε. Να πάρω και το φίλο το... Πάω μπροστά. Πάτε τώρα γράφ. Γράφ. Θα βρίσκουμε τον καλύτερο δρόμο ώστε να μην βραχούμε. Τώρα μπροστά. Άι, προχώρα.
Ναι, δεν φαίνεται μωρά από τον ήλιο. Πιάζεται. Φίλε, άμα μπούμε τώρα μέσα, είναι ωραία, δώστε μας έτσι. Κοίτα ρε μαλάκα. Άμα δεν σε κάνω εγώ ριζίλι στο ματζάτο. Αυτό το πράγμα δεν έχει ξαναγίνει. Κάτσε να δεν κουβάρει, θα φύγει πάρα μια φωτογραφία, δεν κουβάρει. Εκεί θα κάνεις μπάνιο, Αντρέα. Έρχεται η άβρα, κύριε μιλάμε για τρίξεις. Αυτό εδώ το μέρος τώρα πάνω ήτανε καταράχτης. Περάσεις. Για να τον είδω, έλα τον βλέπω τώρα. Άντε εδώ από κοντά. Άντε. Για πες. Έλα τώρα που σε κοιτάζει ο ψάρης. Έλα. Όχι. Η σκάνια μ' αρέσει. Αντρέα, πώς το λέει? Πες εσύ, πες το. Μοναδικός ο... Λοιπόν, Ψυχισγκέρα ρε πάνω. πού πάμε μάνα? Στο βουνό, παιδί μου. Πάμε πατέρα λέει. Του χρόνου μάνα να πάμε στη θάλασσα. Νισκάνια μ' αρέσει. Ο φίλος τώρα με το... Κρεβάτια. Κίδουσα. Εδώ το σπίτι. Έλα. Τράβηξε στο σπίτι. Ναι, το σπίτι το τράβηξα. Το τραβήξω από εδώ από κάτω τώρα. Για χαιρετίστε την τσικλίστα. Χαιρετάω εγώ για πάντα. Για πες το τώρα αυτό, ξαναπες το να το καταγράψουμε. Δεν ξαναπατάω ρε παιδί. Εντάξει, Τέλος. εντάξει. Πώς το πάμε, τσικλίστα λέγεται. Τσικλίστα. Είναι μια ωραία κορφία πάνω πάντως. Πάνω μπροστά μας εκεί. Είδα ότι είναι ωραία που είναι. Είμαι στην Εθνική Οδό τώρα, τσικλίστας Λαμίας. Ναυπάκτου Παύλα Αγρινίου. Όποτε πάνε να τραβήξουν δρόμο, όλους τρία. Σκάνια μ' αρέσει. Τι τραβάς ρε μαλάκα. Καλό ταξίδι ρε, αφού λέει καλό ταξίδι. Σκάνια τραβάς. Λοιπόν, τι να πράξεις του φίλου μου τώρα, γίνει χαμός, έτσι. Τι βλέπουμε αυτά. Το δρόμο εδώ, τα έλατα. Ο έλατο. Κάτι σφορίτσες. Γλασσομεντέ.
Κλασομεντέλεο. Αυτά είναι δηλώσεις και θα τις γράψω εγώ τώρα με την κάμερα. Θα τις γράψεις, τι είναι το χαλί, κι άλλο η άσφαλτο. Δεν έχω πέσει καλή ποτέ βρε μαλάκα. Ας τις αρχιδικές σου. Μια φορά στο καλή. Δεν μου λες, από προς τα δεξιά πάμε τώρα πάνω. Δεξιά, βάλε μου λίγο νερό. Α, νεοχώρη, αφού λέει νεοχώρη ρε. Δεν έχουμε παντού να μας λέει το ψώμετρο. Κάτι φουγκάνια εδώ πέφτει. Yes, το μπούτσο. Μόλι μαζί θα πάμε κάτω, άμα πάμε. Γιατί στο μπούτσο. Εντάξει, ο πρώτος θα σκοτωθεί. Θέτεις μπροστά και του χέρι και όλα. Έλα. Σκύψε εδώ. Τώρα εδώ πιάσανε τα δέντρα τώρα. Θες να κάτσεις από εδώ, όμως έχεις αρχίδια. Ναι, κάτσε από εκεί. Λες μαλακίες μετά. Να πω ένα τέτοιο πάνω, θα πάμε. Θα δείξω τη βουνοκόρφη όλη. Χέρε βάθος μέτρητο εδώ πίσω. Όταν έβαινες απάνω εκεί στην κορφή. Θα πάρω και τη θάλασσα, τη λίμνη. Ποια λίμνη είναι αυτή? Η λίμνη του... Ποια λίμνη η λίμνη είχαμε πει? Της Καστοριάς. Να πάρουμε και το θύμιο του Τζάκαλου, το φωτογράφο. Πάρ' το θύμιο του Τζάκαλου. Πάρ' το να βάλεις. Μαλάκα μας έχεις ζαλίσει στα αρχίδια, είσαι μία κάμερα και μας έχεις ζαλίσει στο μπούτσο. Ποια κορυφή να είναι εδώ ρε παιδιά? Αρχίδια δέα λέει. Φίλε, για πες μας πώς περνάς τώρα μαζί μας. Τρεις στο μπούτσο, δεν ξανάρχομαι. Ναι, δήλωση, το κάνεις δήλωση αυτό τώρα. Καταλαβαίνω. Καταλαβαίνω ότι διστράει γιατί είναι φυσικοστρωμένο.